Και πάμε εδώ τώρα στη Super Belt στα 1400 γραμμάρια, μία πηξίδα για το μικρό τσεπάκι. Στη μεγάλη θήκη μία φωτιστική ράβδο, σπίρτα, ένα έξυπνο εργαλειάκι με τις δικές του μητούλες μέσα, το οποίο συνεργάζεται με εκείνη την εργαλειοθήκη τη μικρή που είδαμε πριν. Πέτρες για ακόνισμα, ένα χειροποίητο πριονάκι για ξύλο, δεν σπάει, δεν χαλάει, οτοασπίδες, μία μικρή σφυρίχτρα, ένα θερμόμετρο με πηξίδα και ένα αναπτυράκι για τη μικρή θήκη, ένα μαχαιράκι καλό έξω στη θήκη εδώ, μία άλλη πηξίδα για τη θήκη της εδώ, και πίσω ακριβώς στην πλάτη ένα μαχαιράκι με τη θήκη του, από κάτω ένας πινθυριστής με την πηξίδα του, ένας νυχοκόπτης, δύο μικρά λαμάκια για πριόνι, και με το μαχαιράκι μπορούμε να σκαλίσουμε ένα κλαράκι να το κάνουμε ένα μικρό χειροπριόνο. Δεν σπάνε αυτά, είναι από εργαλείο επαγγελματικό. Και μετά πάμε δεξιά στη μεγάλη θήκη, ένας μαγνητικός φακός, ένα περικάρπιο, ντεπορνάκια, άλλο ένα μικρό σουγιαδάκι και αυτό πολύ καλό. Στην εξωτερική θήκη από εδώ μια αλουμίνιο κουβέρτα, ένας αναπτήρας, ένα καλωδιάκι, άλλο ένα μικρό σουγιαδάκι και μια σφυρίχτρα με ένα μικρό σπινθυριστή και ένα λουράκι, το οποίο είναι δεμένο μπροστά. Αυτά είναι στη Super Belt, ένα πλήρες kit επιβίωσης στα 1400 γραμμάρια στη ζώνη.